Καλησπέρα σε όλους τους αγαπητούς μας τηλεθεατές. Μία ώρα με την ώρα, κανάλι 1 και εδώ στο στούντιο, όπως κάθε Δευτέρα, θα ξεκινήσουμε την εκπομπή μας με τον Βασίλη Πανουριά. Καλησπέρα, Βασίλη. Καλησπέρα, Νόρα. Τι κάνουμε? Καλά. Καλά. Ναι. Πώς θα πέρασες το Σαββατοκύριακο? Πολύ ωραία, εσύ? Τι έκανες? Χαλάρωση. Χαλάρωση, Εσύ? Εγώ εκπομπές. Τα γνωστά. Αγαπητοί μου τηλεθεατές, πάμε να δούμε ένα βιντεάκι με τα καινούργια δωράκια μας στο διαγωνισμό μας και επιστρέφουμε. Δείτε τι δωράκια έχουμε για αυτή την εβδομάδα. Πλούσια τα δώρα μας για ακόμη μια φορά. Αυτή την εβδομάδα ακόμη πιο ωραία δώρα. Μείνετε συντονισμένοι. Κανάλι 1, μία ώρα με την ώρα και τα δωράκια μας. Ξεκινάμε λοιπόν από την ταβέρνα Δαντή στην Αμφίκλεια, που όλοι στέλνετε τα μηνύματά σας για να κερδίσετε αυτό το υπέροχο γεύμα για 4 άτομα. Συνεχίστε να τα στέλνετε ή τηλεφωνήστε στο 90 11 40 53 70 ή μήνυμα στο 19.000. Για να φάμε σε αυτή την υπέροχη ταβέρνα, εμείς παραπροχθές, φάγαμε σούπα για το λαιμό μας. Πολύ ωραία φαγητά. Πηγαίνετε να δοκιμάσετε. Στείλτε λοιπόν ή τηλεφωνήστε. Συνεχίζουμε από τη Λίνα Μπακογιάννη το κατάστημα στην Αταλάντη, η οποία μας δίνει σκουλαρικάκια χειροποίητα όπως είχαμε δει, βραχιολάκια, κολλιέ. Όμως τώρα για το χειμώνα σκουφάκια, κασκόλ και άλλα πολλά. Στείλτε λοιπόν ή τηλεφωνήστε για να τα κερδίσετε. Τώρα που έχει κρύο, την προηγούμενη εβδομάδα σας δώσαμε αερόθερμο. Μία τυχερή το κέρδισε. Τώρα, αυτή την εβδομάδα, σόμπα. Για δείτε στη φωτογραφία τώρα. Από τον Αλεξανδρόπουλο, μία υπέροχη σόμπα που μπορείτε να την κερδίσετε. Έτσι. Πολύ οικονομικά. Στείλτε λοιπόν ή τηλεφωνήστε. Συνεχίζουν όμως τα δώρα για το μία ώρα με την ώρα. Έχουμε ένα γεύμα από την ταβέρνα Το Ριγόζινο στο καπνοχώρι Πάτης. Ναι, μπορείτε να το κερδίσετε και σηκώστα μαθές, μην κάνεις νοήματα, για 2 άτομα. Οπότε προσπαθήστε, στείλτε τα μηνυματάκια σας ή τηλεφωνήστε. Λοιπόν, εγώ τα μαλάκια μου τα φτιάχνω στον κύριο Νίκο Φέκα, μου τα έφτιαξε η Ιωάννα σήμερα. Για να μπορέσετε κι εσείς να φτιάξετε τα δικά σας μαλάκια οικονομικά. Από σήμερα που μιλάμε, μέχρι τέλος Ιανουαρίου, σας ενημερώνουμε ότι έχει έκπτωση 10% στα χτενίσματα, 20% στα κουρέματα και 30% σε βαφές. Είναι το μόνο δώρο μας που δεν χρειάζεται να στείλετε μήνυμα ή να τηλεφωνήσετε. Μπορείτε να πάτε εκεί και να σας περιποιηθούν τα κορίτσια ή ο κύριος Νίκος. Είναι πάρα πολύ καλά, βλέπετε εδώ πέρα ζωντανό παράδειγμα. Και συνεχίζουμε. Από το Εναμπάρες, ένα γεύμα πάλι για 2 άτομα στο Καρπενήσι. Έχουμε Αμφίκλεια, καπνοχώρι Πάτης, Καρπενήσι. Διαλέξτε που θέλετε να πάτε και να δοκιμάσετε τις υπέροχες γεύσεις. Κάλλη ντικούλια από την Avon, όπως βλέπουμε εδώ. Από την αγαπημένη μας Φωτεινή που συνεργαζόμαστε. Έτσι, κραγιονάκια ωραία. Και όχι μόνο, και άλλα πολλά για τις αγαπημένες μας φίλες. Αν θέλουμε να γυμναστούμε, Olympus Gym, από τον κύριο Γιώργο Μακρύδη. Έχετε δει, έχουμε κάνει εκπομπούλες εκεί, θα δείτε και μες την εβδομάδα κι άλλη. Olympus Gym λοιπόν για kickboxing, για να ανεβάσουμε λίγο έτσι, να ανάψουμε τα αίματα. Μια μηνιαία συνδρομή μόνο για τους τηλεθεατές μας. Πηγαίνετε εκεί και κάνετε δωρεάν. Τι άλλο έχουμε? Μπαλαρινάκια. Από το Princess Diana το κατάστημα στην Αταλάντη. Αυτά τα θαλασσί μπαλαρινάκια που βλέπετε εδώ. Πάρα πολύ ωραία, στο νούμερό σας για την κάθε κυρία. Όχι για κυρίους, για κυρίες, μην παρεξηγηθούν. Έτσι, εδώ βλέπουμε λοιπόν μία τσαντούλα. Σας την έχουμε ξαναδείξει. Σε μπορντό χρωματάκι. Είναι η δεύτερη που φέρνουμε για εσάς. Ναι, δοκιμάστε να την κερδίσετε. Και κλείνουμε, όπως πάντα, με ένα από τα αγαπημένα μας δώρα από την Αφροδίτη. Μπλουζάκια, υπέροχα μπλουζάκια, πάρα πολύ ωραία. Και όλα αυτά πώς μπορείτε να τα αποκτήσετε? Στέλνοντας μήνυμα. Ένα κενό ονοματεπώνυμο, το ονοματεπώνυμό σας και τον διαγωνισμό που σας ενδιαφέρει. Μην το ξεχνάτε αυτό, σας το λέω κάθε εβδομάδα, έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Στείλτε το δώρο που σας ενδιαφέρει, π.χ. Avon ή π.χ. Εναμπάρες ή π.χ. Δαδί στην Αμφίκλεια. Στείλτε κάτι για να καταλάβουμε ποιο δωράκι θέλετε για να μπορείτε να το διεκδικήσετε. Ένα κενό ονοματεπώνυμο λοιπόν και το δώρο που μας ενδιαφέρει στο 19.000, πιο εύκολο νούμερο. Είπαμε, αλλάξαμε νούμερο γιατί μειώσαμε τη χρέωση. 1 και 23 ένα SMS. Ή τηλεφωνήστε τώρα στο 90 11 40 53 70 με χρέωση 1 και 85 ανακλήση. Και έτσι λοιπόν, ένα από όλα αυτά τα δώρα μπορεί να γίνει δικό σας. Δοκιμάστε. Ωραία λοιπόν, και αφού είδαμε λοιπόν τα δωράκια μας, πού μας βρίσκουν οι τηλεθεατές μας, Βασίλη? Στο Facebook στη σελίδα μας και στο προφίλ, μία ώρα με την ώρα. Στο Twitter, μία ώρα με την ώρα, παπάκι όμως μπροστά.
Ναι. Τι στο καινούριο YouTube. φτιάξαμε. Και έχουμε φτιάξει και το καινούριο Web TV. Ναι. livestream.com/, μία ώρα με την ώρα, που εκεί θα βλέπετε όλες τις εκπομπές. Όπου μπορούν να δουν λοιπόν όλες τις εκπομπές Ναι. μας. Εντάξει, θα βάλουμε και τις παλιές σιγά-σιγά. Τις καινούριες όμως τις βάζουμε. Ναι, υπάρχουν ήδη κάποιες που μπορούν Ωραία. να μπουν να τις δουν. Να καλησπέρισουμε και το κοινό μας. Έτσι. Καλησπέρα, κοινό μας. Γιώτα, εσύ γιατί δεν χειροκροτάς, δεν σ' αρέσει το περιβάλλον. Δεν της αρέσει το περιβάλλον. Αγελάει, ντρέπεται, είναι ντροπαλή. Για πες μας, τι θεματάκια έχουμε για σήμερα. Έχουμε το παιχνίδι μας, μάντεψε ποιος, iLook, zapping, συμβαίνει στην πόλη και πολλά άλλα. Όμως, για να σπάσει λίγο η όλη ιστορία, επειδή έχουν μάθει τη σειρά, Ναι. θα τα πάμε κάπως αλλιώς. Δεν σας λέμε πώς, θα δείτε. Πιάσε κόκκινο. Δεν έχουμε. Έχουμε. Τι με σου, ζάπινγκ. Ωραία, ξεκινάμε λοιπόν με ζάπινγκ. Zapping. Και τι βιντεάκι θα δούμε. Θα δούμε Μην τη πούμε πολλά. συνέντευξη που έδωσε η Κατερίνα καινούριο στο βράδυ με τον Πέτρο Κωστόπουλο. Και Την εδώ- είδες? Ναι, εσύ. Την είδα. Ωραία. Για να τη δούμε και μαζί και να σχολιάσουμε μετά. Να έχω πολλά χρόνια να νιώσω τόσο σεξι όσο με έκανες να νιώσω σήμερα, πραγματικά. Μα είσαι σεξ, παιδάκι μου, δεν ξέρω. Εσύ δεν το έχει καταλάβει. Από ό,τι έχω καταλάβει και από ό,τι διαβάζω, γιατί εγώ θα γίνω βιογράφος τώρα. Δεν πα καλά. Δεν πάω καλά, λες, Δεν πα καλά. Αφού διάβασα τώρα πήγε και είσαι ψυχολόγο. Τι θε να βρει στον ψυχολόγο, ρε. Εντάξει, το έχω ανάγκη μερικές φορές. Όλοι οι άνθρωποι περνάμε φάση της ζωής μας που ή μπορεί να απογοητευτούμε από κάτι, μπορεί να μας τη βαρέσει, να σου το πω και διαφορετικά, ή μπορεί να έχουμε πολλά μέσα μας και να θέλουμε να τα βγάλουμε. Και υπάρχουν ειδικοί άνθρωποι που μπορεί να σε βοηθήσουν σε αυτό. Αλλά αν μπορούσα να σου πω ότι σε κάποιο θέμα δεν τα καταφέρνω τόσο καλά, είναι σίγουρα στα προσωπικά. Και αν φάω καψούρα, την τρώω έτσι και δεν ξεκολλάω εύκολα, να ξέρεις. Τι κολλάς. Όχι. Τι του κυνηγά από πίσω. Δεν του κυνηγάω από πίσω, αλλά δεν ξεκολλάω. Το μυαλό μου είναι εκεί. Δύσκολα. Θα μου πούν οι φίλες μου, έλα να βγούμε, να περάσουμε καλά. Δεν πρόκειται να γνωρίσω άλλον. Αν δεν έχει φύγει το μυαλό μου από τον προηγούμενο. Τώρα το μυαλό μου αυτή τη στιγμή είναι. Είμαι πάρα πολύ ήρεμη. Είσαι ελεύθερο κορίτσι τώρα. Είμαι ελεύθερη, ναι. Πολύ καιρό τώρα. Όποιο είμαστε ελεύθεροι. Ανοίξαμε και σα περιμένουμε. Είχε μια σχέση με τον Σαμαρά εκεί πέρα και έγινε ολόκληρο σύριαλ όλο αυτό το Έλατε, πράγμα. Πέτρο, πες τα και εσύ δηλαδή. Σύριαλ, τι έγινε? 7 μήνες μετά συζητάμε ακόμα γι' αυτό. Δεν έχω συγκεκριμένο στυλ που μου αρέσει, να μου κάνει το κλικ ο άλλος. Δεν ερωτεύεται ποτέ αυτό το κορίτσι, ερωτεύεται με πάθος. Τι κατάλαβες τελικά. Έχει είπε ένα θεματάκι με τα προσωπικά τη, αλλά όταν κολλήσει κάπου, μένει εκεί πιστή. Μάλλον ακόμη δεν σε έχει βρει. Ναι. Γιατί έμαθα από γνωστή πηγή που ίσως είναι και εδώ μέσα. Μπορεί και να Ναι, μην ναι. κοιτάς από εκεί. Ονόματα δεν λέμε, πολύ δεν φύγουμε. Έμαθα ότι σου αρέσει πολύ το Κατερινάκι. Μας αρέσει, ναι. Μας αρέσει, ναι. Ωραία. Γιατί Ρουβάς άλλωστε, και Κατερινάκι, να ξέρεις. όπως είπε και ο Πέτρος Κωστόπουλος, είναι σεξι, απλώς δεν το έχει καταλάβει. Εμένα εκείνη τη μέρα δεν μου άρεσε πολύ το βάψιμο. Να κατηνιάσουμε και λίγο. Αλλά εντάξει, γενικότερα εντάξει, δεν το συζητάμε, πολύ όμορφη. Τι άλλο είπε στο βίντεο? Τι άλλο είπε στο βίντεο? Ότι είχα τη σχέση της που είχε τώρα την πρόσφατη με τον Σαμαρά. Ότι εντάξει έχει κουράσει πολύ και ότι ασχολούνται ακόμη. Ήταν 9 μήνες σχέση, κάπου εκεί, αν θυμάμαι Ή καλά. 9 ή 7. Κάπου εκεί, Ναι. γιατί την είδα τη συνέντευξη. Τι άλλο είπε? Ότι όταν εκνευρίζεται, ότι μπορεί να πει κουβέντες που θα το μετανιώσει. Και Εντάξει, ακόμη, αυτό ναι. σίγουρα συμβαίνει σε όλους μας. Και σε εσάς δεν συμβαίνει. Μην μας κοιτάτε από το monitor, κοιτάξτε μας live. Εκεί στην τηλεόραση μπορείτε να μας δείτε, κοιτάξτε μας εδώ. Λοιπόν, και σε εσάς έχει συμβεί λοιπόν. Και ότι δεν είναι χαζή. Αυτό που το ξέρει. Όλες έτσι λέμε, αλλά Είπε, ναι, βέβαια ότι πολλές κριτικές την έχουν κάνει καλύτερη και την έχουν προσπαθήσει. Μάλλον την έχουν βελτιώσει στη δουλειά της. σίγουρα οι κριτικές γίνονται πάντα Ναι. για καλό. Και ότι είπε επίσης ότι θα ξεκινήσει μία σειρά με ρούχα δικιά της, να της πούμε καλή επιτυχία. Καλή επιτυχία. Και έκανε και ένα εύστοχο σχόλιο για την πολιτική στο τέλος. Για τα παιδιά μάλλον που Τι λέω, ρε εγκαταλείπουν την παιδί. Ελλάδα. Μάλιστα, ωραία. Εντάξει, πολλά είπαμε, αλλά είναι η αγαπημένη, το είχε χάρη. Πάμε τώρα λίγο να δούμε iLook. Πάμε για iLook. iLook, λοιπόν, για πες μας. Με τι ξεκινάμε το iLook μας? Θα ξεκινήσουμε με έξυπνα παγάκια που σου δείχνουν πόσο έχεις μεθύσει. Α, τι είναι αυτά. Τα διοργάνωσε μία κοπέλα από το πανεπιστήμιο που βρισκόταν Πανεπιστήμιο. Έχει μυαλό. Ναι. και είπε ότι αυτά τα παγάκια μπαίνουν στο ποτό, παγώνουν και ανάλογα με το πόση ποσότητα πιείς, αν είσαι στα normal γίνεται πράσινο. Κάτι σαν το τεστ που κάνουν δηλαδή Ναι. στο δρόμο. Καταλαβαίνεις με παγάκια Και το αν έχεις κόκκινο πιει, είναι το όχι. υπερβολικό που πρέπει να σταματήσει.
Έχουμε βιντεάκι σε αυτό. Έχουμε βιντεάκι, αλλά πριν το δούμε να σου πω ότι η αφορμή για να κατασκευάσει αυτό στάθηκε μια βραδιά που μέθησε πολύ και κατέληξε στο νοσοκομείο. Του γίνε μάθημα το πάθημα. Μάλιστα, για να δούμε το βιντεάκι και επιστρέφουμε. Ποιος είναι ο πιο κοινός εφιάλτης που βλέπεις, Νόρα? Ο πιο κοινός εφιάλτης, ο πιο κοινός εφιάλτης. Κοίτα, βλέπω πολλά κακά όνειρα. Συνήθως Ναι. βλέπω κακά παρά καλά. Ο πιο κοινός εφιάλτης είναι να βλέπω κάτι με τα δόντια. Να μου φεύγουν δόντια. Αηδία, Θα δεις τι σημαίνει αυτό, γιατί θα πούμε για το έχουμε και για αυτό. τους 10 πιο κοινούς εφιάλτες. Αυτό βλέπω. Ναι. Βλέπω επίσης να με κυνηγάνε πολλές φορές. Ναι. Τι άλλο? Τι άλλο, κάτσε να δω. Κάτσε να δω. Κάτσε να σκεφτώ. Πάρε το χρόνο σου, εδώ είμαστε. Πάρε το χρόνο σου. Συνήθως αυτά με τα δόντια. Πολύ Ναι. με τα δόντια. Πάμε να ξεκινήσουμε με το πρώτο. Πριν ξεκινήσουμε, Ναι. να ρωτήσουμε και εδώ. Εσύ τι εφιάλτες βλέπεις? Να πνίγομαι. Να πνίγεσαι. Είδες? Υπάρχει και ο πνιγμός. Εσύ? Θα τα μάθετε όλα. Τίποτα. Ο καλύτερος. Τίποτα. Κοιμάται έτσι. Πουλάκι κοιμάται. Εσύ? Γιατί έτσι ρε παιδί μου. Γιουτζούλα? Κοιτάς, μια χαρά. Μια χαρά. Εσύ Ελενάλδα τι βλέπεις? Καρχαρίες, να με κυνηγάνε στη στεριά. Καρχαρίες. Αν θες μην κουνιέσαι γιατί ακούγεται λίγο η ψήρα μας. Καρχαρίες, εδώ δόντια, ιστορίες, ό,τι να είναι. Έχουμε κάποια εξήγηση σε όλα αυτά? Έχουμε για κάποια που είπε Τι και το λέει κοινό τα μας. 10, οι 10 πιο κοινοί μας εφιάλτες. Ναι. Όπως βλέπουμε και στην εικόνα την πρώτη, είναι ο πρώτος κοινός εφιάλτης είναι η σοβαρή ασθένεια. Δεν σας θυμίζει λίγο ονειροκρίτη, έτσι όπως το λέει? Όπου υπάρχει η αγωνία για το άγνωστο, φόβος Ναι. μην χάσουμε κάποιο συγγενικό πρόσωπο ή δυσκολία αποδοχής μιας πραγματικότητας. Αυτό είπε κάποιος αν το έχει ονειρευτεί, σοβαρή ασθένεια, όχι. Σοβαρή ασθένεια δεν νομίζω, όχι. Θα περάσουμε στις Ελενάλντας τώρα, επίθεση Σοβαρή τραυματισμός. ασθένεια κάποιος το έχει ονειρευτεί. Ελενάλτα, για πες μας για τον τραυματισμό. Τι ακριβώς, Ελενάλντα, είχες Να με ονειρευτεί? κυνηγάνε στη στεριά. Να σε κυνηγάνε στη στεριά. Καρχαρίες. Σωστός. Μου το είχε πει πριν, μην νομίζετε. Για δες και. Όπως βλέπουμε και στην εικόνα, ο δεύτερος πιο κοινός εφιάλτης είναι η επίθεση ή ο τραυματισμός, όπου υπάρχει φόβος απέναντι στους άλλους και στην υποτιθέμενη βία που περιμένουμε να δεχτούμε από κάποιους, λεκτική ή σωματική. Αυτό μάλλον το βλέπεις όταν έχεις πολύ άγχος. Βασικά όλα τα κακά όνειρα. Μάλλον τα Ναι, βλέπεις όταν όταν έχουμε είσαι άγχος. αγχωμένος ή όταν δεν πάει κάτι καλά. Ναι. Δεν σημαίνει πάντα ότι θα βγουν σε κακό όμως. Συνήθως τα κακά δεν βγαίνουν σε καλά. Ναι. Έτσι ξέρω. Δηλαδή, άμα δει κάποιος ότι πεθαίνει, νομίζω ότι σημαίνει ότι θα ζήσει πολλά χρόνια. Ναι. Πρέπει να βγαίνουν τα Αυτό αντίθετα. σημαίνει. Ναι.
Κάτι τέτοιο. Το Για επόμενο συνέχισε. είναι ατύχημα με αυτοκίνητο. Ατύχημα με αυτοκίνητο. Βλέπουμε εικονίτσα. Βλέπουμε εικόνα. Δυσκολία ελέγχου της ζωής, αλλά και η βίωση μιας ζωής εκτός ελέγχου σημαίνει αυτό. Στο νούμερο 4. Ποιος είναι πνιγμό, η φίλη μας η Μαρία. Για πες μας. Όπως βλέπετε και στην εικόνα, ο πνιγμός είναι μια βίωση μιας αγχώδους κατάστασης ή απλώς ο φόβος απέναντι στο υγρό στοιχείο. Πώς και δεν βλέπω όλο πνιγμό. Μάλιστα. Στο νούμερο 5 έχουμε πτώση στο κενό. Πτώση. Που μας είπε εδώ ο φίλος μας ο Ο Χάρης. Χάρης, ο Χαρούλης. Όπου, όπως βλέπετε και στην εικόνα, φόβος για τα ύψη, δυσκολία να κρατήσει κάποιος τη ζωή του σε έλεγχο ή ακόμη και φόβος για το θάνατο. Μάλιστα. Δυσίωνα όλα. Εσύ δεν μας είπες. Πολλά όνειρα. Για πες μας ένα από αυτά τα τώρα άσχημα. δεν θυμάμαι. Ένα από αυτά τα άσχημα. Δεν υπάρχει ένα από αυτά τα άσχημα. Τώρα τελευταία νομίζω πως όχι, δεν υπάρχει κάτι. Τώρα τελευταία μπήκα εγώ. Ναι, και Γι' έχουν αυτό μολύνει λέει, όλα. έχουν φύγει όλα. Ναι. Ναι. Για πες, άλλο. Στο νούμερο 6, αυτό που είδε και η Νόρα, πέσιμο των δοντιών. Α, τι σημαίνει αυτό, για πες μας. Στην εικόνα που βλέπεις, σημαίνει αδυναμία αντιμετώπισης μιας κατάστασης εκτός ελέγχου, Είδατε. πράξης και ανεπάρκεια σε μια ορισμένη ενέργεια. Και θάνατο σημαίνει. Κούφια η ώρα. Και θάνατος, ναι. Αλλά είναι κακό νομίζω όταν το βλέπεις να το πέφτουν. Θεός φυλάξει. Για πες, ευτυχώς έχουμε καιρό να δούμε. Έχουμε ακόμη 4, το οποίο είναι από προσανατολισμός χάσιμο σε άγνωστους δρόμους, που σημαίνει βίωση μιας ζωής εκτός ελέγχου ή αδυναμία να αποφασίσει κάποιος σε ποια κατεύθυνση πρέπει να πάει. Ναι. Για τους αναποφάσιστους είναι αυτό. Ναι. Στο νούμερο 8 έχουμε αποτυχία στις εξετάσεις. Μην το δεις. Όχι. Τι σημαίνει όμως, μπορεί να σημαίνει κάτι. Έλλειψη καλό. προετοιμασίας για κάτι ή μια ενέργεια που δεν έγινε όπως έπρεπε. Μάλιστα. Εντάξει. Εντάξει. Ευτυχώς δεν το έχουμε δει ακόμη. Εντάξει. Και προχωράμε στα δύο τελευταία. Ναι, Όπως τα βλέπετε οποία. και στην εικόνα, ένα πολύ κοινότυπο. Κυκλοφορώντας γυμνός σε δημόσιο χώρο. Όχι Brad Pitt, ποιον είχαμε δει. Τον David Beckham, Τον στην προηγούμενη David Beckham, εκπομπή. ναι. Ναι. Αυτός βέβαια το έκανε live, δεν το έδωσε όνειρο. Για πες μας. Αίσθηση ότι κάποιος είναι ευάλωτος ή Ναι. εκτεθειμένος σε κάτι ή κάποιον, ή αγωνία ότι έχει αποκαλύψει μυστικά που δεν έπρεπε. Για τους μαρτυριάριδες. Ναι. Και το τελευταίο είναι ο κυνηγημένος. Όπως βλέπεις και στην εικόνα, σημαίνει προσπάθεια να αποφύγει κάποιος μια δυσάρεστη κατάσταση ή η αίσθηση της απομάκρυνσης από την πραγματικότητα. Επίσης βλέπω και ταξίδια, αλλά δεν το έχει στη λίστα σου. Οπότε... Δεν το έχουν στη Εντάξει, λίστα τα τα ταξίδια όμως ταξίδια. είναι καλά, δεν είναι κακά. Ναι. Ωραία. Και τώρα, επειδή έμαθα ότι πήγες και στα χιόνια και κάτι άλλο έγινε, εντάξει, να μην το πούμε τώρα, δεν καταγράφηκε κιόλας. Ευτυχώς. Ναι. Για σας, Πάγαμε μία για τούμπα. μας. Ωραιότατη τούμπα, θα τη θυμάμαστε. Ναι. Έχουμε Πραγματικά. μία επίγουσα κλίση, θεωρώ. Στο Σιάτλ των Ηνωμένων Πολιτειών θα σε πάω, όπου εκεί διοργανώθηκε η μεγαλύτερη μάχη με περίπου 6.000 συμμετέχοντες. Μπήκε και στο ρεκόρ Guinness και θα δούμε τον μεγαλύτερο χιονοπόλεμο στον κόσμο, στο βίντεο που χιονοπόλεμο. ακολουθεί. Την Κυριακή χθες ήταν η Παγκόσμια ημέρα χιονιού, νομίζω. Ναι. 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 Παγκόσμια ημέρα χιονιού. Μην απαντάτε τόσο γρήγορα. Ευχαριστώ. Βέβαια υπήρχε πολλή προετοιμασία και πολλή πλάκα που θα δούμε στο βίντεο που ακολουθεί. Ναι, πήγαμε και εμείς στα χιονάκια. Θες να δούμε το βίντεο και μετά να σου Να πω. δούμε το βίντεο και Εντάξει, μετά. άντε να δούμε το βίντεο και μετά. Να σας προετοιμάσω.
Λοιπόν, Βασίλη, που λες, Ναι. αύριο θα έχουμε μία εκπομπή Ναι. στον Επτάλοφο. Δεν λέμε περισσότερες λεπτομέρειες για να μείνουν συντονισμένοι οι τηλεθεατές μας. Ναι. Λοιπόν, και εκεί που λες, όπως προχωρούσα μετά τον επίλογο, ανέμελη και ωραία, μέσα στα χιονάκια, είχε κάτω ένα σίδερο. Και φόραγα αυτά από την Αφροδιτούλα τα μποτάκια τα. Ναι. Πολύ χαμηλά. Ναι. Ξέρεις, καταλαβαίνεις, 10 πόντους τακούνι. Λοιπόν, και επειδή τα έχω πολύ καλά με τα τακούνια, τρώω μια γλίστρα ωραιότατη εκεί. Τέλος πάντων, έρχεται εκεί ο Βασίλης, λέω: Βασίλη, μη δε κανείς. Ο Βασίλης Ναι, ο γνωστός. Ναι, ο φίλος μας. Και που λες, λέω: Βασίλη, μη δε κανείς. Όχι, δεν σε δε κανείς. Σηκώνομαι εγώ, ωραιότατα. Κοιτάω γύρω-γύρω τζαμαρία. Λέω, εντάξει, ευτυχώς δεν το τραβήξαμε με την κάμερα. Αν το έχει τραβήξει κάποιος από την τζαμαρία όμως μέσα. Εντάξει. Ένα μενόρο papaki@gmail.com. Σωστός. Για να το προβάλλουμε. Σωστός. Και μιας και κινούμαστε στο ίδιο κλίμα, θα σε πάω σε ένα κτίριο που είναι μέσα στον πάγο. Μέσα στον πάγο. Ναι. Τι κτίριο είναι αυτό? Αυτό το κτίριο ήταν μια εταιρεία που λειτουργούσε για περίπου 10 χρόνια ως αποθηκευτικός χώρος. Μέσα στον πάγο. Ναι. Και όπως θα δούμε και στο Φαντάζει βίντεο. να αποθηκεύαν νεκρούς. Τι γλυκιά. Μην βαριέστε, κοινό. Ανεβείτε λίγο. Η Έλενα ξενέρωσε. Και πέρυσι το καλοκαίρι η εταιρεία αυτή αποφάσισε να μεταφερθεί σε νέες εγκαταστάσεις, Έλενα. Με μαλώνει. Έλενα, εντάξει, γιατί? Μες στη ζωή είναι όλα. Για πες. Και αυτή η εταιρεία πέρυσι το καλοκαίρι αποφάσισε να μετακομίσει και έτσι άφησε το κτίριο. Και όπως θα δούμε και στο βίντεο, αρχίζει σιγά σιγά από παγωμένο που είναι εντελώς να ξεπαγώνει. Να ξεπαγώνει. Ναι. Κρέας. Πάμε να δούμε το βιντεάκι και επιστρέφουμε. Τρέχοντας τη αγάπη σου τη σκιά κυνηγάω. Έφυγες κι εγώ τώρα πια πουθενά δεν κολλάω. Σπάω αλυσίδες σε ένα κόσμο. Βίδες έκανα για σένα εδώ. Και εικόνες. Για φέρτε το αυτό. Όχι, δεν χρειάζεται. Φέρε να δούμε. Να δούμε τι έφτιαξε. Λοιπόν, η Ελενάλιντα στη διάρκεια της εκπομπής κρατάει σημειώσεις όπως βλέπετε. Ναι. Νόρα, Έλενα, κάτι καρδούλες εδώ. Τι άλλο? Συννεφάκια, I look, λέει, gossip. Gossip. Δεν έχουμε gossip σήμερα, Ελενάλιντα. Θα σε στεναχωρήσουμε την επόμενη φορά, Ελενάλιντα, ίσως. κρίμα. Ναι, μπες Γιωτούλα κι εσύ στην εκπομπή μας. Ωραία. Ελάτε εδώ, Το τώρα λύσαμε φέρτε το το θέμα καθένας. του τηλεφώνου, μάλιστα. Και επειδή πολλά αντράβαλα γίνονται εδώ, δεν πάμε σε ένα διαλυματάκι. Πάμε σε να διάλειμμα. μαζευτούμε λίγο, Ναι, γιατί λίγο, πολύ γιατί χαλαρώσαμε. ξεθαρέψατε. Πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό διαλυματάκι και σε λίγο επιστρέφουμε. Μην φύγετε, γιατί εδώ βλέπετε η παρέα ανεβαίνει. Ώρες με πιάνει μια τρέλα να σε συναντήσω. Ώρες μου λείπεις και θέλω να τηλεφωνήσω. Όμως είμαστε πια χωρισμένοι, μες στην ίδια την πόλη δυο ξένοι. Για το σώμα που σε περιμένει δεν έχεις πια ώρες. Ώρες με πιάνει μια τρέλα να σε συναντήσω. Κλείς τα αυτάκια. Σε ποιον το αφιερώνεις την ώρα? Το αφιερώνω Ναι. στη Γιώτα. Λοιπόν, ήταν η εύκολη λύση, καταλαβαίνετε. Λοιπόν, και μετά το τραγουδάκι που ακούσαμε, επιστρέψαμε το διαλυματάκι μας. Χειροκρότημα, Εδώ, κοινό, είμαστε εδώ, χειροκρότημα ναι. για να ανέβουμε κι άλλο, έτσι. Γιώτα δεν χειροκροτάνε με το κινητό στο χέρι, το αφήνουν εκεί και χειροκροτάνε κανονικά. Τέλος πάντων, θες να πούμε ένα θεματάκι ζάπινγκ ακόμα? Πάμε για zapping. Για πάρε τηλεκοντρόλ. Γιατί δεν το κάναμε σήμερα. Ωραία. Λοιπόν, για πες τι έχουμε.
Τον έρμο πάλι τον Παντελή Παντελίδη. Δεν τον έρημο, μια, δυο, τρεις. Το ρωτάω ότι έχουμε Παντελίδη. Τι να κάνω. Όλοι με αυτό το παιδί τα έχουν βάλει. Μιλάνε. Ξέρεις γιατί τα έχουν βάλει με αυτόν? Γιατί τα βάζουν με τους δυνατούς. Ναι. Γι' αυτό τα έχουν βάλει και με εμάς. Είπαμε, Οι κακές κακές γλώσσες. γλώσσες. Ωραία. Και τι είπαν για τον Παντελή? Μίλησε ο Λέξης Παπαδόπουλος. Για τη φωνή του, πάλι και τα τραγούδια του, με μου πες. Πάλι τα ίδια πάνω κάτω. Βέβαια δεν τον έχουν φωνή. ακούσει. Θες να δούμε το βίντεο και να τα πούμε μετά? Ναι. Για να Πάμε. δούμε το βιντεάκι και επιστρέφουμε. Παντελής Παντελίδης, το ξέρετε αυτό το όνομα? Όχι. Δεν έχετε ακούσει που έχει γίνει ένας τεράστιος δώρος τελευταία με το τραγούδι του Παντελή Παντελίδη? Όχι, δεν έχω. Έχω ακούσει για αυτό το όνομα, αλλά δεν τον έχω ακούσει. Αν είναι κάτι το... έχει μέσα νταλκά, μέσα και σκυλέ, εδώ στην Ελλάδα και έχει στα προσόντα του Βαρβάτου, του Βαρβατήλα, Έλληνα τραγουδιστή, μπορείς να βγεις από τη μια μέρα στην άλλη. Θα έχει διάρκεια αυτό όμως? Δεν τον έχω ακούσει, ούτε την Παόλα. Συνήθως αυτά δεν έχουν διάρκεια, είναι μόδες. Μόνο το πραγματικό λαϊκό τραγούδι, που είναι και το ρεπέτικο τέτοιο, μόνο αυτό μπορεί να μιλήσει για τα προβλήματα. Γιατί όταν, ας πούμε, ο καθένας γράφει ένα τραγούδι και μιλάει για τα προβλήματα τα δικά του, τα συγκεκριμένα, γιατί τον παράτησε εγκόμενα. Όπου αυτό είναι υπηρετή για τον Παντελίδη. Για όλους αυτούς του είδους, ας πούμε, τους χαμερπίσες που δεν βρίσκουν, ξέρω εγώ, γιατί δεν βρίσκεις? Στην εποχή μας σήμερα βρίσκουν όλοι. Τους παράτησε εγκόμενα και κάθεσαι και το λες. Για να σε παράτησε εγκόμενα σημαίνει ότι είσαι ανεπαρκής. Ότι κάπου δεν φτουράς. Μπορεί να χάνεσαι και στη δική του αγκαλιά. Αντί να το κρύψει, πήγε και το λέει. Δεν τρέπεται λίγο? Με τα χαζοτράγουδα κάνουμε μεγαλύτερη ζημιά στα αυτιά και στις ψυχές των ανθρώπων. Να λέει κάποιος για τον καημό του είναι χαζοτράγουδο. Τι καημός είναι αυτός, μωρέ? Πάνε βρες άλλοι. Σιγά, μωρέ, τώρα, σιγά πια. Χάθηκαν οι γυναίκες. Τι μας νοιάζει εμάς το κάτω-κάτω. Άλλωστε, εγώ τον ξέχασα κιόλας αυτόν που είπες. Ούτε που θα τον ξαναθυμηθώ. Έτσι την θεωρείς φωτοβολίδα, τι είναι? Τι θα είναι, δηλαδή, κατά τη γνώμη σου, τι θα ήταν? Καζατζίδης? Ειλικρινά, δεν ξέρω γιατί τα έχουν βάλει τόσο πολύ με αυτό το παιδί. Ναι, γιατί... Ξεκίνησε μόνος του, ενόχλησε κανέναν. Δεν ενόχλησε κανέναν. Γιατί ρε παιδί μου τόσο πολύ? Γιατί έχουν μάθει όποιον πουλάει να τον χτυπάνε. Καλά λες. Ναι. Τώρα μου ήρθε ένα παραδειγματάκι στο μυαλό. Και το ίδιο πρέπει να είναι. Μπορεί να είναι και το ίδιο. Ναι. Δεν ξέρω γιατί το χτυπάνε τόσο. Σας αρέσει εσάς ο Παντελίδης? Ναι, σε όλους. Σένα όχι? Όχι, βρήκαμε. Έχουμε δύο στα ένα. Ναι, εντάξει, όχι μόνο δύο. Οι άλλοι γιατί δεν απαντάτε? Εντάξει, σε κάποιους αρέσει, εντάξει, θα βρεθούν και κάποιοι που δεν τους αρέσει. Ναι, ωραία, αλλά πώς λέμε γίνεται όχι. από τη στιγμή που δεν έχεις δει κάτι να το κρίνεις? Αυτό ναι. Αυτό που είπε ο Λάκης Παπαδόπουλος, ότι δεν τον έχω δει. Βέβαια δεν θέλω να πάρουμε το πλευρό κάποιου. Περίμενε. Μιλάει κάποιος, σχολιάζει κάποιον και μετά λέει δεν τον έχω δει. Ναι. Τότε τι το σχολιάζει? Πώς γίνεται? Λέει δεν έχει ακούσει ούτε τραγούδι του, ούτε τον έχει δει. Ό,τι να είναι. Ό,τι να είναι. Και ο δεύτερος ήταν ο Αγάθωνας. Ο οποίος... για το σκυλέ ποιος είπε? Ο Παπαδόπουλος. Για το σκυλέ ο Παπαδόπουλος, ναι. Είπε και για την Πάολα. Συγγνώμη, γιατί δεν ξέρουν τόσα χρόνια ότι το σκυλέ τραβάει? Γιατί η Παολίτα δεν τραβάει. Ναι. Θέλετε να μας... Και τώρα που λέμε Παολίτα, δεν είναι ακόμα ένα τραγούδι της Παολίτα Μπράτσο. Πιο ψευτικά. Το είχαμε βάλει. Ναι. Να μ' αφήσεις εσύ. Ποιο? Γίνε μαζί μου ένα. Γίνε μαζί μου ένα. Για να ακούσουμε το ρεφρενάκι. Γίνε μαζί μου ένα, γίνε μια αγκαλιά και το κορμί μου γέρνα, έρωτα και φωτιά. Γίνε μαζί μου ένα, ζήτα μου ό,τι θες, δεν θα έχω αντιρρήσεις, μην έχεις ενοχές. Να πεθαίνω μες στα χέρια σου και να χάνομαι με ένα βλέμμα σου. Συγγνώμη. Ναι. Ο συγκεκριμένος που είπες πριν πάει Eurovision. Ο Αγάθωνας, ναι. Κύριε Λέισον. Θα είναι να πάνε με ρεμπέτικο φέτος. Με ρεμπέτικο να πάνε, δεν ξέρω τι θα κάνουν. Ο συγκεκριμένος έχει βάλει υποψηφιότητα. Ναι. Και πόσο της 100 βλέπεις εσύ να Δεν ξέρω, παίρνει? θα μάθουμε και γύρω σε Φεβρουάριο, στα τέλη Τι Φεβρουαρίου. θα πεις εσύ, παιδί μου, που ακούς ποιοτική μουσική? Γι' αυτό σε ρωτώ, γιατί ξέρω τα ακούσματα. Συγγνώμη, εντάξει. Ναι. Η Ελλάδα με ρεμπέτικο, όχι. Όχι, μωρέ. Θα πατώσουμε. Βέβαια. Θα πεις πρώτη φορά είναι. Εντάξει. Εκτός από για το κέφι μας. Εντάξει, ναι. Είναι υποψήφοι και η Θωμαΐσα Πέργη, η Αγγελική Ηλιάδη. Η Ηλιάδη, εγώ λέω. Και άλλο ένα δεν ξέρω. συγκρότημα. Έχω ένα feeling. Απέργη. Ναι, ή απέργη. Πάντως, εντάξει. Πάντως το θέμα είναι ότι τον μάθαμε ότι θα πάει και Eurovision και από όλα αυτά επειδή μίλησε για τον Παντελή Παντελίδη.
Παύση. Βέβαια. Ναι. Είχε ένα δίκιο ότι όταν σε παρατάει γκόμενα. Συγγνώμη. Συγγνώμη, αγαπητοί τηλεθεατές. Δεν το λες. Η κοπελιά σου, δεν το λες. Εντάξει, κάνεις ένα τραγούδι αν θες, αλλά δεν βασίζεις όλα τα τραγούδια σου πάνω στο ίδιο θέμα. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Δηλαδή αυτό θα έχει βασίσει όλα τα τραγούδια στο ίδιο θέμα. Ναι. Ναι, αλλά ο χωρισμός πονάει και περνάει. Εντάξει. Πώς θα το κάνουμε. Όπως και να έχει. Και επίσης είναι μια φωτοβολίδα που θα σβήσει. Ναι, καλά. Θα το δούμε. Όλα καλά. Όλα καλά. Λοιπόν. Και τώρα που μου ήρθε στο μυαλό ο Ρουβούλης με το όλα καλά, δεν ακούμε και λίγο Ρουβούλη. Όλα καλά, όλα καλά. Είδες τι έπαθε ο Ρουβούλης. Τι. Που σου έστειλε και στο Facebook. Για πες, για θυμίσέ μου. Με τον εφοπλιστή που. Α, ναι, γιατί μωρέ. Γιατί το. Και ο Ρουβούλης, εμείς ήταν τώρα, να μην τον εμπιστευόταν. Ναι, αλλά εντάξει. Δεν ήταν κουτοπώνηρος. Ήταν αγαθιάρης. Κούτι. Πάμε να τον ακούσουμε. Ναι. Άντε, όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά θα σου πάνε. Όλα καλά. Θα φτιάξουν όλα που να είναι. Όλα καλά. Μη σταματήσεις να βρίσκεις. Κράτα γερά. Γιατί στο τέλος κερδίζεις. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά. Όλα καλά θα είναι. Όλα καλά. Λοιπόν, guess who. Μάντεψε ποιος. Στα ελληνικά. Στα ελληνικά και δική μας ιδέα. Και δική μας ιδέα. Αυτό το πέταξε, αν καταλάβατε, με υπονοούμενο. Ναι, κάποιοι άλλοι το πήραν από εμάς. Ναι. Ξέρουν αυτοί. Ξέρουν, ναι, δεν θα πούμε περισσότερα. Δεν λέει τίποτα άλλο. Μου τα λέει στο τηλέφωνο, μετά εδώ δε. Και τους έχουμε και αδυναμία. Αυτό είναι το πράγμα, το θέμα, αλλά εντάξει, τι να κάνουμε. Μαρία, το πρώτο. Ωραία. Θα το πει με άλλη σειρά. Πάμε να ξεκινήσουμε με τις κλασικές ερωτήσεις. Το πει άλλο. Τα μαργαριτάρια διασύμων. Γνωρίζετε για τον Πικάσο. Είναι η ερώτηση. Και λέει, ποιο αυτό το κίτρινο ανθρωπάκι στα Pokémon. Πίκατσο το λένε. Το έχει πει Α, η Ελένη Μενεγάκη, Β, η Έφη Θόδη ή Γ, η Άντζελα Δημητρίου. Ελένη Μενεγάκη, εγώ λέω. Είσαι σίγουρη, δεν θες καν χρόνο. Θέλω χρόνο. Τι λέτε. Γάμα θα πω, γιατί πριν έχασες. Τη Μενεγάκη εγώ θα πω. Θα πεις την Ελένη Μενεγάκη. Ναι. Θα πω άλλο τελικά. Είναι η Άντζελα Δημητρίου. Αμάν πια, να σου πω κάτι, τη βαρέθηκα. Τι να κάνω εγώ, συγγνώμη κιόλας, να μην βγαίνει να μιλάει. Κάθε φορά. Πάμε, επόμενη ερώτηση. Η ηχογράφηση έγινε στο σπήλαιο των Πετραλώνων, όπου βρέθηκε ο πρώτος εν ζωή σκελετός. Το έχει πει Α, ο Νίκος Γκάνος, Β, η Βέρα Λάμπρου ή Γ, η Ελένη Δήμου. Το ξαναλες λίγο. Η ηχογράφηση έγινε στο σπήλαιο των Πετραλώνων, όπου βρέθηκε ο πρώτος εν ζωή σκελετός. Και έχουμε Α, Νίκος Γκάνος, Β, Βέρα Λάμπρου ή Γ, η Ελένη Δήμου. Κι εγώ, εσύ. Β. Να μου λες όμως και το όνομα. Η Βέρα Λάμπρου. Η Βέρα Λάμπρου. Τι έγινε ώρα σήμερα. Ναι, γιατί τις άλλες φορές τι γίνεται. Άι, μωρέ, την προηγούμενη φορά όμως νίκησες. Ναι, την προηγούμενη φορά τώρα. Είναι η Ελένη Δήμου. Καλά. Και εγώ τι να κάνω. Μην μου κάνεις κοντινό, τα μαλλιά μου φαίνεται στο σκύλο. Η Ελένη Δήμου, τραγουδίστρια. Κάνε μου, δεν πειράζει. Ελενάλντα. Ρίξε ένα χειροκρότημα τουλάχιστον για την προσπάθεια της Νόρας. Και το κοινό την προσπάθεια. Είναι μορφή. Φτάνει. Σύστημα Bright. Λοιπόν. Και περνάμε σε βιντεάκια. Γιατί πρέπει να δεις. Ναι, να σου πω, δεν βοηθάς καθόλου όμως. Μα παίζουμε. Και τι, ναι, παίζουμε. Εντάξει, την άλλη φορά θα ρωτήσω εγώ. Εντάξει. Πάμε να δείτε το πρώτο βίντεο. Καλή σας μέρα, έχω δουλειά, γεια. Είδαμε το βίντεο, ο χρόνος της Νόρας ξεκινάει. Όχι. Ναι. Βάσια. Βάσια τι. Τριφύλι, τι. Θέλεις να το ξανακούσεις. Ναι, θέλω. Καλή σας μέρα, έχω δουλειά, γεια. Όχι. Ηθοποιός είναι. Αν σου πω τι επάγγελμα κάνει θα το βρεις. Πες, ηθοποιός είναι. Όχι. Γεια σας. Δεν είναι, έχει βρεχνιά.
βραχνά. Καλή σας μέρα, έχω δουλειά, γεια σας. Στο γεια σας προσπαθούμε να καταλάβουμε και εκεί το κόβεις. Έλα ρε Βασίλη. Εκεί κόβει το βίντεο, δεν το κόβω εγώ. Καλά, το έτσι διάβαλε είναι λίγο. φτιαγμένο. Καλή σας μέρα, έχω δουλειά, γεια σας. Αυτή είναι. Πάλι αυτή είναι. Έλα. Πάλι Και είναι η Άντζελα Δημητρίου. Πάμε να δούμε και την επιβεβαίωση. Καλή σας μέρα, έχω δουλειά, γεια σας. Να περάσουμε στο... Τώρα το κατάλαβα. Να περάσουμε στο δεύτερο βίντεο. Ναι, να περάσουμε. Πάμε να το δούμε. Εγώ ποιος είμαι? Ο Θεός. Έχεις το τηλέφωνό μου? Εσύ θα το βρεις αυτό. Ξεκινάει ο χρόνος μας. Είναι παρουσιαστής. Ναι ρε, είναι αυτός, ξέρω ποιος είναι, αλλά δεν τον θυμάμαι. Ήταν κεντρικού δελτίου ειδήσεων. Πλέον δεν βρίσκεται στην τηλεόραση, η εκπομπή του έχει σταματήσει εδώ και κάτι μέρες. Ναι, είναι αυτός που είχε πει για τους ηλίθιους τηλεθεατές. Δεν το έχω παρακολουθήσει αυτό για τους ηλίθιους τηλεθεατές. Ανενημέρωτος. Φοράει γυαλιά, μάντεψε ποιος. Φοράει γυαλιά, έχει φοράει κόκκινη γυαλιά. γραβάτα. Ο Χίου είναι. Γιατί... Άλλος για Χίου. Χειροκρότημα μας την ώρα. Ρε, γιατί ξέρεις, σκεφτόμουν, αυτός είναι που σου λέω. Που είχε πει, αυτός δεν είναι. Πάμε να δούμε την επιβεβαίωση. Πανέξυπνη. Εγώ ποιος είμαι? Ο Θεός. Έχεις το τηλέφωνό μου? Λοιπόν, να σου πω, Ναι. έμαθα κάτι συμβαίνει στην πόλη εδώ της Λαμίας και γενικότερα. Τι συμβαίνει στην πόλη μας, αγαπητοί μου τηλεθεατές, τα γνωστά. Στείλτε τα email σας στο enamenoora@gmail.com. ως γνωστόν, όχι μόνο για να μας στηρίζετε που πολύ καλά κάνετε, αλλά και για να μας λέτε τι συμβαίνει στην πόλη σας και να μας καλείτε όπου εσείς θέλετε. Και προσεχώς θα έρχεται και ο Μπιλ μαζί. Άντε να φτάσει καλοκαίρι. Να βγούμε, ναι. Λοιπόν, Μοκαμίκα λοιπόν, το καινούριο συγκρότημα που μας έστειλε email στο enamenoora@gmail.com και στείλτε και εσείς τα δικά σας email, γιατί θα βάλουμε ένα ενθετάκι με κρουπάκια. Θα έρχεστε εδώ να παίζετε τη μουσικούλα σας, θα μας δείχνετε, θα μας στέλνετε τα βίντεο κλιπ σας, έτσι. Έτσι. Τα είπα λόγω τα πήρα γλιστρίδα. Ωραία. Θα μιλάμε μαζί, θα μας λέτε δύο λογάκια για τον group σας και μετά θα σας ευχόμαστε την καλή μας επιτυχία με όλη μας την καρδιά. Και τι ξέρουμε για αυτό το συγκρότημα, για πες μας δύο λόγια. Οι Μοκαμίκα ιδρύθηκαν τον Αύγουστο του 2010 από τον Αθανασίου Παναγιώτη. Τον ίδιο μήνα κυκλοφόρησαν στο YouTube τα δύο τους πρώτα τραγούδια, το Everybody Call My Name. Και κοίταξε με στα μάτια. Κοίταξε με στα μάτια. Ναι. Σε μουσική μάλλον, συγγνώμη. Και στίχους των Μοκαμίκα. Μοκαμίκα, αυτό το όνομα θέλω να ρωτήσω τον Παναγιώτη από πού βγαίνει. Στείλε μας ένα email να μας πεις μέχρι να έρθεις εδώ στο στούντιο και να τα συζητήσουμε από κοντά. Και να πούμε ότι τα τραγούδια τους έχουν να κάνουν με μουσική hip hop και ηλεκτρονική pop. Μας έχουν στείλει και εμάς ένα. Hip hop, όπως εκείνο το παιδάκι, θυμάσαι που είχαμε βάλει το τραγούδι. Στην πρώτη εκπομπή. Ναι. Και μέχρι και από το 2010 μάλλον μέχρι και το 2012 έχουν κυκλοφορήσει 11 τραγούδια και 5 βίντεο κλιπ. Σου επιτρέπουν να τα διαβάζεις, γιατί ακόμα δεν είναι... Άσε μην το πω. Σου επιτρέπουμε να το διαβάζεις. Λοιπόν, για να ακούσουμε το βιντεάκι, τι λες? Πάμε να το ακούσουμε. Το τραγουδάκι, για να το ακούσουμε μαζί. Άσε με να ζήσω πάλι μόνη μου, κι ας είναι αυτό το λάθος μου. Άσε με να ξέρω τι ζητώ, δεν με νοιάζει να καταστράφω. Όλα αυτά που ζήσαμε και πίσω δεν γυρνάνε. Κάποιες αναμνήσεις πίσω στο μυαλό βγάζουνε πανιά σε θαλάσσιο κενό. Έκανα λάθη, το παραδέχομαι. Ίσως για πολλά θα έπρεπε να τρέπομαι. Δεν μετανιώνω και δεν λυπάμαι. Κοιτάζω πίσω μου τα λάθη, δεν φοβάμαι. Εσύ δεν ήθελες κι εγώ το άφησα. Την αγάπη κλείδωσες εγώ, την ασφάλισα. Κάμενα τα κλειδιά μέσα στο σκοτάδι. Φως δεν βρήκανε μέσα από τον άδει. Άσε με να ζήσω πάλι μόνη μου, κι ας είναι αυτό το λάθος μου. Άσε με να ξέρω τι ζητώ, δεν με νοιάζει να καταστράφω. Άσε με να ζήσω πάλι μόνη μου, δεν ζεις εσύ
ώρα φεύγει. Η νύχτα μένει, λόρια σκόρπια που ο αέρας μου τα φέρνει. Ταξίδι κάνω και πως περνάω δρόμους της αγάπης μου που ξέχασα να πάω. Κάπου εδώ όμως ήρθε η ώρα να σας αφήσουμε ραντεβού αύριο την ίδια ώρα στον Επτάλοφο, αφού το ανακαλύψαμε, να το πούμε άλλη μια φορά. Δεν σας λέμε όμως που σε ποιο μέρος, είναι πανέμορφο, φανταστικά, εκεί που φάγαμε την ωραιότατη τούμπα. Πάρα πολύ ωραία. Πού θα μας βρουν οι αγαπητοί μας τηλεθεατές μου, όπα, ίσια. Στο Facebook. Δεν έχω πιει. Ορκίζαμε. Ναι. Γερμανού. Μία ώρα με την ώρα. Στο Twitter. Θέλει να πει το ποιηματάκι του και το διακόπτω. Παπάκι, μία ώρα με την ώρα. Κρίμα, ναι. YouTube, από εκεί πλέον θα βλέπετε αποσπάσματα. youtube.com κάθετος μία ώρα με την ώρα και στο καινούργιο web TV μας. livestream.com πάλι κάθετος μία ώρα με την ώρα. Γιατί δεν το βάζω. Ευχαριστώ. Και φυσικά όλα τα email σας περιμένουμε στο enamenora@gmail.com και να μας παρακολουθείτε μην ξεχνάτε όπου και αν είστε ζωντανά μέσα από το site μας www.enatv.gr μέσω του live streaming και σύντομα και από το κινητό μας. Αν έχετε iPhone μπορείτε να μπείτε ήδη και να μας παρακολουθήσετε ζωντανά. Ναι. Να δούμε τα δωράκια μας, να τα θυμηθούμε. Να τα θυμηθούμε. Να δούμε τα δωράκια μας και επιστρέφουμε για την καλή νύχτα μας. Πλούσια τα δώρα μας για ακόμη μια φορά. Αυτή την εβδομάδα ακόμη πιο ωραία δώρα. Μείνετε συντονισμένοι. Κανάλι 1, μία ώρα με την ώρα και τα δωράκια μας. Ξεκινάμε λοιπόν από την ταβέρνα Δαντή στην Αμφίκλεια, που όλοι στέλνετε τα μηνύματά σας για να κερδίσετε αυτό το υπέροχο γεύμα για 4 άτομα. Συνεχίστε να τα στέλνετε ή τηλεφωνήστε στο 90 11 40 53 70 ή μήνυμα στο 19.000. Για να φάμε σε αυτή την υπέροχη ταβέρνα, εμείς χθες, προχθές, ποτέ, παραπροχθές, ναι, φάγαμε σούπα για το λαιμό μας. Πολύ ωραία φαγητά. Πηγαίνετε να δοκιμάσετε. Στείλτε λοιπόν ή τηλεφωνήστε. Συνεχίζουμε από τη Λίνα Μπακογιάννη το κατάστημα στην Αταλάντη, η οποία μας δίνει σκουλαρικά και χειροποίητα όπως είχαμε δει, βραχιολάκια, κολλιέ. Όμως τώρα για το χειμώνα σκουφάκια, κασκόλ και άλλα πολλά. Στείλτε λοιπόν ή τηλεφωνήστε για να τα κερδίσετε. Τώρα που έχει κρύο, την προηγούμενη εβδομάδα σας δώσαμε αερόθερμο. Μία τυχερή το κέρδισε. Τώρα, αυτή την εβδομάδα, σόμπα. Για δείτε στη φωτογραφία τώρα. Από τον Αλεξανδρόπουλο, μία υπέροχη σόμπα που μπορείτε να την κερδίσετε. Έτσι. Πολύ οικονομικά. Στείλτε λοιπόν ή τηλεφωνήστε. Συνεχίζουν όμως τα δώρα για το μία ώρα με την ώρα. Έχουμε ένα γεύμα από την ταβέρνα Το Ριγόζινο στο καπνοχώρι Πάτης. Ναι, μπορείτε να το κερδίσετε και σηκώστε μαθές, μην κάνεις νοήματα, για 2 άτομα. Οπότε προσπαθήστε, στείλτε τα μηνυματάκια σας ή τηλεφωνήστε. Λοιπόν, εγώ τα μαλάκια μου τα φτιάχνω στον κύριο Νίκο Φέκα, μου τα έφτιαξε η Ιωάννα σήμερα. Για να μπορέσετε κι εσείς να φτιάξετε τα δικά σας μαλάκια οικονομικά. Από σήμερα που μιλάμε, μέχρι τέλος Ιανουαρίου, σας ενημερώνουμε ότι έχει έκπτωση 10% στα χτενίσματα, 20% στα κουρέματα και 30% σε βαφές. Είναι το μόνο δώρο μας που δεν χρειάζεται να στείλετε μήνυμα ή να τηλεφωνήσετε. Μπορείτε να πάτε εκεί και να σας περιποιηθούν τα κορίτσια ή ο κύριος Νίκος. Είναι πάρα πολύ καλά, βλέπετε εδώ πέρα ζωντανό παράδειγμα. Και συνεχίζουμε. Από το Εναμπάρες, ένα γεύμα πάλι για 2 άτομα στο Καρπενήσι. Έχουμε Αμφίκλεια, καπνοχώρι Πάτης, Καρπενήσι. Διαλέχτε που θέλετε να πάτε και να δοκιμάσετε τις υπέροχες γεύσεις. Κάλλη ντικούλια από την Avon, όπως βλέπουμε εδώ. Από την αγαπημένη μας Φωτεινή που συνεργαζόμαστε. Έτσι, κραγιονάκια ωραία. Και όχι μόνο, και άλλα πολλά για τις αγαπημένες μας φίλες. Αν θέλουμε να γυμναστούμε, Olympus Gym, από τον κύριο Γιώργο Μακρύδη. Έχετε δει, έχουμε κάνει εκπομπούλες εκεί, θα δείτε και μες την εβδομάδα κι άλλη. Olympus Gym λοιπόν για kickboxing, για να ανεβάσουμε λίγο έτσι, να ανάψουμε τα αίματα. Μια μηνιαία συνδρομή μόνο για τους τηλεθεατές μας. Πηγαίνετε εκεί και κάνετε δωρεάν. Τι άλλο έχουμε, μπαλαρινάκια. Από το Princess Diana το κατάστημα στην Αταλάντη. Αυτά τα θαλασσί μπαλαρινάκια που βλέπετε εδώ. Πάρα πολύ ωραία, στο νούμερό σας για την κάθε κυρία, όχι για κυρίους, για κυρίες, μην παρεξηγηθούν. Έτσι, εδώ βλέπουμε λοιπόν μία τσαντούλα, σας την έχουμε ξαναδείξει, σε μπορντό χρωματάκι. Είναι η δεύτερη που φέρνουμε για εσάς. Ναι, δοκιμάστε να την κερδίσετε. Και κλείνουμε, όπως πάντα, με ένα από τα αγαπημένα μας δώρα από την Αφροδίτη. Μπλουζάκια, υπέροχα μπλουζάκια, πάρα πολύ ωραία μπλουζάκια. Και όλα αυτά πώς μπορείτε να τα αποκτήσετε στέλνοντας μήνυμα
ένα κενό ονοματεπώνυμο, το ονοματεπώνυμό σας και τον διαγωνισμό που σας ενδιαφέρει. Μην το ξεχνάτε αυτό, σας το λέω κάθε εβδομάδα, έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Στείλτε το δώρο που σας ενδιαφέρει, π.χ. Avon ή π.χ. ένα μπάρες ή π.χ. Δαδί στην Αφίκλεια. Στείλτε κάτι για να καταλάβουμε ποιο δωράκι θέλετε για να μπορείτε να το διεκδικήσετε. Ένα κενό ονοματεπώνυμο λοιπόν και το δώρο που μας ενδιαφέρει στο 19.000, πιο εύκολο νούμερο, είπαμε αλλάξαμε νούμερο γιατί μειώσαμε τη χρέωση, 1 και 23 ένα SMS. Ή τηλεφωνήστε τώρα στο 90 11 40 53 70 με χρέωση 1 και 85 ανακλήση. Και έτσι λοιπόν, ένα από όλα αυτά τα δώρα μπορεί να γίνει δικό σας. Δοκιμάστε. Και αφού είδαμε τα δωράκια μας και τα θυμηθήκαμε, ναι. Ραντεβού την επόμενη Δευτέρα. Την επόμενη Δευτέρα. Ελπίζω να έχεις πιο εύκολα θέματα. Θα δούμε. Οι γιατί ερωτήσεις αλλιώς τελειώνουν σιγά-σιγά. Βλέπω άλλος να παίρνει εκεί το θρόνο σου. Εντάξει. Εντάξει. Και από όλους εμάς το κανάλι 1 και το κοινό μας που το ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήταν σήμερα εδώ. Πού είναι τα πέλα μας. Δεν ήταν προετοιμασμένο. Καλό σας βράδυ και... Φιλάκια. Στοπ, αυτό είναι δικό μου. Φιλάκια πολλά.